Στην πύλη τώρα, πάντα στην πύλη. Έλα, ξεκίνα. Ξεκίνα. Έλα, Γιάννη. Το βλέπετε έτσι, είναι ζωντανό, είναι real. Είναι real. Είναι τράπα. Πού είναι η άλλη, Άμα δεν το κάνουμε ρε φίλε αυτό. Και σε μάλλον λίγο, να το κόψεις κομματάκια, κυβάκια. Ποιο είναι τα κοκόρια ρε. Αυτό το κόψεις, αυτό το κόψεις. Αυτό το κόψεις, άστο. Κάτω πάνω, ρε. Είναι το δώρο μου ρε. Τρώει. Πες μας ρε την Έλενα, παιδιά. Δεν το τρώω ρε, δεν το τρώω. Δεν το τρώω. Η Έλενα, άμα το διαφέρει, θα πεθάσει. Κάποια δήλωση στην κάμερα, τίποτα. Το μη μου φωνάζει κιόλας. Καμία γράψιμο, αυτή πίνει καφέ. Δεν το ξέρω. Μετά να μας δώσεις λίγο, Όλοι θα πάσουν. Απλά στο λέω, ξέρεις, δεν θα πάρω πίτσα. Ελπίζεις να πας καρότο δηλαδή. Καλή όρεξη. Αφού το κόβεις, το κόβεις. Κόψε και τα πέρα αυτό, κόψε το πέρα και δάγκο μετά. Γι' αυτό το πιάτο ζήτησε. Το πιάτο εσύ το ζήτησε. Όλο. Σιγά παιδί μου. Ρε, Έλα ρε μαλάκα. να πάρω. Σιγά μην το σπάς το πιάτο. Γιάννη, μια κάμερα στην δήλωση. Μια κάμερα στην δήλωση. Είναι πολύ ωραίο. Ναι, και μπορώ να πω ότι είναι αγαπημένο μου φίλος, έτσι. Ναι, και πιο Εσύ μια κάμερα στην δήλωση. Μια κάμερα στην δήλωση. Να μην φέεις. Καλάρι να πάρει. Πάμε φύγω.